Τα Χριστούγεννα παχαίνουμε ή απλώς αγχωνόμαστε? Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Είμαι η Σοφία. Και εγώ ο Τεφίκ και σήμερα έχουμε ένα γιορτινό χαλαρό βίντεο για να κλείσουμε το 2025 και να μπούμε στο νέο έτος με λιγότερο άγχος και περισσότερη ισορροπία. Αν κρατήσουμε ένα πράγμα από το 2025 είναι ότι η συνέπεια είναι πιο σημαντική από την τελειότητα. Μικρά και σταθερά βήματα μπορούν να αλλάξουν την καθημερινότητά μας. Και φυσικά υπήρχαν και μέρες που αγχωθήκαμε, κουραστήκαμε και βγήκαμε εκτός πλάνου. Και αυτό είναι απολύτως ανθρώπινο. Το σημαντικό είναι να επιστρέφουμε με σεβασμό στον εαυτό μας και όχι με ενοχές. Τεφίκ, είναι αλήθεια ότι τα Χριστούγεννα όλοι παίρνουν 3 με 4 κιλά? Οι περισσότερες μελέτες δείχνουν ότι παίρνουμε 0,3 με 1 κιλό, κυρίως όμως υγρά. Σοφία, έφαγα γλυκό. Χάλασε η διατροφή μου. Ένα γλυκό δεν αναιρεί μήνες φροντίδας. Η ισορροπία δεν χτίζεται με στερήσεις. Τεφίκ, δεν πρέπει να κουμπίσω τίποτα στο γιορτινό τραπέζι. Λοιπόν, το φαγητό είναι μέρος της ζωής και της χαράς. Το σώμα μας μαθαίνει να προσαρμόζεται. Οι γιορτές δεν είναι περίοδος παράβασης, είναι περίοδος σύνδεσης. Απολαύστε το φαγητό της μαμάς και της γιαγιάς. Ένα ποτήρι κρασί είναι στιγμές. 3 απλά πράγματα βοηθούν. Μικρές ποσότητες, ενυδάτωση, κίνηση, περπάτημα, βόλτα, παιχνίδι. Ας αφήσουμε τις εξαιρετικές υποσχέσεις τύπου «να τα κάνω όλα τέλεια». Δοκιμάστε κάτι πιο ανθρώπινο. Λίγο περισσότερο νερό, καλύτερο ύπνο, περισσότερη κίνηση και πιο συνειδητό φαγητό. Μικρά βήματα που πραγματικά μπορούμε να κρατήσουμε. Και να θυμάστε, ένα μαλαμακάνο δεν χρειάζεται δίαιτα. Χρειάζεται καλή παρέα.